Περνάμε στο βόλεϊ. Έχουμε την χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας τον αρχηγό της εθνικής μας ομάδας, τον Γιώργο τον Πετρέα, ο οποίος βρίσκεται στην Γαλλία, αγωνίζεται στην Πουατιέ, φέτος επέστρεψε στο γαλλικό πρωτάθλημα. Γιώργο, καλημέρα. Καλημέρα, τι κάνουμε? Μια χαρά εσύ. Τα έχουμε πει πολλές φορές συνεντεύξεις και από το στούντιο. Είναι η πρώτη φορά που τα λέμε μέσω του Over FM, στη νέα μας ραδιοφωνική στέγη. Γιώργο, πώς είναι η κατάσταση εκεί στη Γαλλία? Φαντάζομαι θα είναι διαφορετικά από ότι γίνονται τα πράγματα εδώ στην Ελλάδα. Ακούς, μαθαίνεις, έχεις εδώ οικογένεια, φίλους. Δυστυχώς εδώ 2 μήνες δεν γίνεται σχεδόν τίποτα. Να ευχηθώ και εγώ καλή αρχή και καλή επιτυχία στο νέο σταθμό. Ευχαριστώ πολύ. Εντάξει, τα πράγματα εδώ είναι σχεδόν τα ίδια με την Ελλάδα, αν εξαιρέσεις την αθλητική μεριά. Στο κομμάτι της ομάδας, εμείς και στο πρωτάθλημα δεν έχουμε σταματήσει ούτε μία μέρα, εκτός βέβαια αν κάποια ομάδα είχε πάνω από 3 μέλη της ομάδας που να έχουν κορονοϊό. Συνεχίζεται κανονικά το πρωτάθλημα. Εντάξει, βέβαια υπάρχουν πολλές δυσκολίες, διότι κάποιες ομάδες έχουν λιγότερα παιχνίδια, κάποιες ομάδες έχουν περισσότερα παιχνίδια. Εντάξει, αυτό είναι κατανοητό. Βέβαια αγωνιζόμαστε χωρίς κόσμο, αλλά τουλάχιστον δεν έχουμε σταματήσει ώστε να μπαίνουμε σε μια καραντίνα, γιατί πραγματικά ο αθλητισμός, όπως ξέρεις και εσύ, αν μείνεις έξω ένα εύλογο χρονικό διάστημα, είναι πολύ δύσκολο να επανέλθει και ελοχεύει πολλούς τραυματισμούς. Και ειδικά φέτος που στην Ελλάδα έχουμε 2 καραντίνες, οπότε είχαμε 2 πολύ μεγάλες διακοπές και η τωρινή δεν υπάρχει ακόμα φως στο τούνελ. Ναι, από ό,τι διαβάζω και ενημερώνομαι και εγώ από τα παιδιά, είναι πάρα πολύ δύσκολη η κατάσταση. Βέβαια για τους άντρες στο βόλεϊ υπάρχει ένα φως στο τούνελ, ας πούμε, αλλά για τα υπόλοιπα αθλήματα, κάτι το οποίο δεν είναι και τόσο κατανοητό, δεν βλέπω να γίνεται κάτι. Βλέπουμε πολλούς αθλητές να ψάχνουν ήδη να βρουν ομάδες στο εξωτερικό και δεν ξέρω πώς μπορεί αυτή η κατάσταση να καλυτερεύσει και να κρατηθούν όλα τα πρωταθλήματα σε όλα τα αθλήματα στην Ελλάδα σε ένα επίπεδο όπως πριν. Γιώργο, όλα τα αθλήματα ομαδικά των πρώτων κατηγοριών συνεχίζουν τις δραστηριότητές τους στη Γαλλία? Νομίζω ότι μόνο το μπάσκετ δεν συνεχίζει. Όλα τα υπόλοιπα, ναι, και στις γυναίκες και στους άντρες. Δεν συνεχίζουν οι αγώνες, οι προπονήσεις συνεχίζονται κανονικά για το μπάσκετ. Κατάλαβα. Ναι. Βέβαια όλη αυτή η κατάσταση έχει επηρεάσει και την εθνική ομάδα. Ευτυχώς αναβλήθηκαν τα προγραμματικά του Euro που επρόκειτο να διεξαχθούν τον Γενάρη. Θα γίνουν το Μάιο, αλλά παρόλα αυτά οι αθλητές είναι σε αδράνεια και οπωσδήποτε θα επηρεάσει την εθνική. Ελπίζουμε μέχρι τότε βέβαια να έχει κερδιθεί το χαμένο έδαφος. Ναι, σίγουρα όμως δεν μπορούμε να μιλάμε για μια επιτυχία το ότι μπορέσαμε και μεταφέραμε τους αγώνες, γιατί πραγματικά τον Μάιο θα έχουμε μια συσσωρευμένη κούραση από όλα τα πρωταθλήματα και δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορέσουμε να είμαστε όσο το δυνατόν πιο έτοιμοι για τη μεγάλη πρόκριση. Είχαμε και πριν λίγες ημέρες, ενημερώθηκα και εγώ ότι δεν θα συμμετάσχει η ομάδα των ανδρών και των γυναικών στο European League. Αυτή θα ήταν η επόμενη ερώτησή μου. Θες επισήμως είναι κάτι πραγματικά πολύ θλιβερό για εμάς τους αθλητές. Τόσα χρόνια πραγματικά δίναμε το παρόν ώστε να υπάρχει μια συνέχεια στην εθνική ομάδα. Τώρα για 16 και σχεδόν μήνες η εθνική ομάδα δεν υφίσταται, δεν υπάρχει ενεργά. Οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολο για όλα τα παιδιά να κρατήσουμε όλο αυτό το καλό κλίμα που είχαμε και να έχουμε μια συνέχεια σαν εθνική ομάδα. Ευελπιστώ να περάσουμε στο πανευρωπαϊκό ώστε να μην πάει χαμένο και το επόμενο καλοκαίρι. Αν και ακόμα επισήμως δεν υπάρχει κάποια ενημέρωση από την ΕΟΠ για τους λόγους, σύμφωνα με το ρεπορτάζ, φαντάζομαι και εσύ έχεις μάθει, έχεις ακούσει ότι οι οικονομικοί λόγοι δεν άφησαν την Ομοσπονδία να δηλώσει συμμετοχή. Φαντάζομαι, επειδή μιλά συνέχεια και με την διοίκηση, γιατί είσαι και αρχηγός, οπότε
οι επαφές που γίνονται μεταξύ αθλητών και διοίκησης, ο συνδετικός κρίκος. Όλη αυτή η οικονομική κατάσταση, τα χρέη που κουβαλάει η Ομοσπονδία τα προηγούμενα χρόνια, ειδικά τώρα στην πανδημία, όλο αυτό έχει δημιουργήσει σοβαρότερα προβλήματα και ακόμα και στα σωματεία. Νομίζω ότι ένας από τους λόγους που έφυγες ήταν και ανασφάλεια που επέστρεψε στη Γαλλία και ανασφάλεια που δημιουργείται πλέον στον ελληνικό αθλητισμό. Εμείς όλα αυτά τα χρόνια και από την στιγμή που ανέλαβε η καινούργια διοίκηση του κ. Γαραμπέτσου έχουμε βάλει μια πλάτη στα οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζει η Ομοσπονδία. Είναι απολύτως κατανοητά. Εμείς αυτό που θέλουμε και αυτό που ζητάμε μόνο από την Ομοσπονδία είναι να δηλωνόμαστε σε όσο το δυνατόν πιο δύσκολες διοργανώσεις. Αυτό έχει σίγουρα μεγαλύτερο αντίτιμο οικονομικό. Αλλά εμείς είμαστε εκεί μόνο για να παίζουμε. Τώρα για τα οικονομικά δεν μπορούμε να συζητήσουμε. Είναι πραγματικά όμως θλιβερό το ότι δεν θα αγωνιστούμε στο European League και περισσότερο για τα νέα παιδιά που θα έπαιρναν κάποιες εμπειρίες στην εθνική ομάδα. Τώρα για την ανασφάλεια που υπάρχει στην Ελλάδα, ευελπιστούσαμε όλοι ότι μετά το πρώτο κύμα του κορονοϊού όλα τα πράγματα θα πήγαιναν κάπως καλύτερα. Νομίζω ότι διατηρηθήκαμε στο μεγαλύτερο βαθμό. Εμένα η επιλογή μου το να έρθω στη Γαλλία έγινε ουσιαστικά την τελευταία στιγμή, καθώς το πρωτάθλημά μας ήταν ίσως το μοναδικό πρωτάθλημα στο βόλεϊ στον κόσμο που ολοκληρώθηκε και τελείωσε γύρω στα μέσα Ιουλίου, όπου είναι πραγματικά δύσκολο για κάποιον αθλητή να βρει μια ομάδα αυτή τη χρονική περίοδο που έχουν όλες οι ομάδες σχεδόν στο εξωτερικό κλείσει. Εγώ λόγω της προύπαρξής μου για 5 χρόνια στη Γαλλία υπήρχε ένα βιογραφικό το οποίο με βοήθησε ώστε να βρω μια ομάδα εδώ. Σίγουρα τα πράγματα εδώ είναι πιο εγκαθιστικά όσο έχει να κάνει στο αν θα συνεχίσει το πρωτάθλημα ή όχι, γιατί αν σταματούσε το πρωτάθλημα, ο όρος στα συμβόλαια των αθλητών είναι οι ομάδες να καταβάλουν 100% του συμβολέου τους. Πολύ σημαντικό αυτό. Ναι, πραγματικά όταν ήρθαμε εδώ θα σου πω και ένα παράδειγμα, όταν ήρθα εγώ εδώ να υπογράψαμε τα πρώτα συμβόλαια, τα οποία μέσα είχαν έναν όρο ο οποίος έλεγε ότι αν για χύψη λόγο και λόγω κορονοϊού πάνω απ' όλα διακοπεί το πρωτάθλημα, θα υπάρχει δυνατότητα να διακοπεί και το συμβόλαιο. Όταν το υπογράψανε αυτό τα παιδιά, τα στείλαμε τα συμβόλαια στη Λίγα και η Λίγα τα γύρισε πίσω διότι δεν το θεωρούσαν θεμιτό και δεν το θεωρούσαν σωστό αυτό, μας θεωρούν πραγματικά εργαζόμενους. Η Λίγα δηλαδή σταμάτησε τις ομάδες. Ναι, η Λίγα δεν επέτρεψε να υπάρξει αυτός ο όρος μέσα στο συμβόλαιο. Εντάξει, εδώ δεν θα συνέβαινε ποτέ αυτό. Εντάξει, δεν θέλω δεν είναι το μοναδικό πράγμα που δεν θα συνέβαινε. Εντάξει, όχι το συγκεκριμένο πάντως. Ναι. Οπότε ακόμα και σε περίπτωση διακοπής του πρωταθλήματος ήσασταν εξασφαλισμένοι. Ναι. Έχουν ένα ειδικό σύστημα εδώ ασφάλειας, το οποίο σε περίπτωση διακοπής, σε περίπτωση τραυματισμού, σου εξασφαλίζουν το 100% του συμβολέου. Γενικότερα τα οικονομικά εκεί στον αθλητισμό της Γαλλίας πώς είναι? Υπάρχει βοήθεια από το κράτος? Δηλαδή υπάρχουν επιχορηγήσεις τώρα σε όλη αυτή την κατάσταση της πανδημίας που φυσικά υπάρχει και οικονομικό έλλειμμα, δηλαδή και χορηγίες φαντάζομαι έχουν και τα ειστήρια δεν υπάρχουν. Ναι, δεν υπάρχουν τα ειστήρια. Οι δήμοι ανέκαθεν βοηθούσαν την τοπική τους ομάδα. Σίγουρα υπάρχει ένα ειδικό σύστημα ασφάλισης που υπάρχει εδώ για τους επαγγελματίες αθλητές, που σε περίπτωση, όπως είπα και πριν, τραυματισμού και διακοπή του πρωταθλήματος, καλύπτεται το 100% του συμβολέου σου. Σίγουρα τα συμβόλαια δεν είναι στο επίπεδο που ήταν τα τελευταία χρόνια, τα προηγούμενα χρόνια, αλλά το αίσθημα αυτό της ασφάλειας που σου δίνει αυτό το πρωτάθλημα και αυτή εδώ η Λίγκα, θεωρώ ότι είναι το πιο σημαντικό στην δύσκολη εποχή που ζούμε. Έχουν υπάρξει κάποιες πρωτοβουλίες από την αθλητική ηγεσία εκεί της Γαλλίας στο κομμάτι το αθλητικό, πέραν από τα συμβόλαια γενικά, για να εξομαλυνθεί κάπως από την πανδημία η όλη κατάσταση?
να βοηθηθεί ο αθλητισμός και ο ερασιτεχνικός αθλητισμός έτσι κυρίως, που δεν έχει πόρους. Ναι, δεν γνωρίζω εγώ για τον ερασιτεχνικό αθλητισμό. Νομίζω ότι σε μεγάλο βαθμό δεν θα υπάρχει πρόβλημα. Νομίζω ότι το έλλειμμα που θα υπάρξει λόγω της απουσίας των φιλάθλων θα καλυφθεί με κάποια επιχορήγηση, ευελπιστώ. Να πούμε βέβαια ότι εντάξει, συνεχίζουν τα πρωταθλήματα στη Γαλλία να υπάρχουν και στην Ελλάδα παλεύουμε για να συνεχιστούν τα πρωταθλήματα, αλλά εδώ στο εξωτερικό όταν έχεις έναν αγώνα, η μετάβασή σου, το πώς το φαγητό είναι ένα πράγμα πάρα πολύ δύσκολο, γιατί φανταστείτε ότι εδώ στη Γαλλία όλα τα εστιατόρια είναι κλειστά. Το μόνο που λειτουργεί είναι να παίρνεις take away, και όταν πηγαίνουμε εμείς σε κάποιο ξενοδοχείο, σε κάποια πόλη εκτός του Πουατιέ να αγωνιστούμε, τα γεύματά μας είναι στο δωμάτιο, δηλαδή είναι σαν delivery, δεν είναι και το πιο θεμιτός για κάποιον αθλητή. Για κάποιον αθλητή είναι σίγουρα, ξέρεις ότι η διατροφή είναι πάρα πολύ σημαντική, αλλά τουλάχιστον συνεχίζουμε να αγωνιζόμαστε, δεν υπάρχει αυτή η παύση, σίγουρα όχι στο ίδιο βαθμό με πριν, αλλά okay. Γιώργο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι πραγματικά καλή συνέχεια. Γνωρίζεις την εκτίμησή μου. Εύχομαι τα καλύτερα εκεί στη Μπουατιέ, στη Γαλλία. Υγεία πάνω απ' όλα και τώρα στις γιορτές. Θα έρθεις καθόλου Ελλάδα? Ναι, την επόμενη εβδομάδα θα έρθω για μία εβδομάδα περίπου. Ωραία. Να δω και τους δικούς μου. Στη διάθεσή σου, όπως καλές γιορτές, Γιώργο μου, να είσαι καλά. Καλή χρονιά σε όλους και με υγεία πάνω απ' όλα και υπομονή. Να είναι τα τελευταία Χριστούγεννα που θα περάσουμε σε καραντίνα. Ευελπιστώ. Μακάρι. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Κι εγώ.